Κατερίνα Σαμψώνα, βιβλία και άλλες ιστορίες. Χάρτινοι συνοδοιπόροι στα καλά και στα άσχημα. Ιστορίες που δίνουν λύσεις, ταξιδεύουν, κρατούν σε αγωνία, που διασκεδάζουν. Αλλά πάνω απ' όλα, όπως είπε και ο Βίκτορ Ουγκό, το διάβασμα είναι όπως η τροφή και το νερό. Το πνεύμα που δεν διαβάζει χάνει βάρος, όπως ένα σώμα που δεν τρώει. Πρώτα απαγόρευσαν τα μαχαίρια. Έπειτα μάζεψαν τα πυρούνια και τα ψαλίδια. Πήγαιναν σε κάθε σπίτι και τα μάζευαν σε κουτιά. Η τηλεόραση δεν έκλεινε ποτέ. Εκεί ανακοινώνονταν οι νέες απαγορεύσεις. Σφράγισαν τα εστιατόρια και τα κομμωτήρια. Και ξεκίνησαν οι συλλήψεις. Κάποιοι νέοι άρχισαν να γράφουν στους στίχους ποίηματα και στίχους που είχαν ξεχαστεί από καιρό, νομοθετημένη λησμονιά. Οι ποιητές όμως δεν ξεχνούν, δεν ξεχνιούνται, γιατί τα ποίηματά τους είναι η μνήμη της ανθρωπότητας. Και τότε ήταν που απαγόρευσαν τις λέξεις. Απαγόρευσαν τα ποίηματα, τα τραγούδια, τα μολύβια και τα βιβλία. Απαγόρευσαν τη μνήμη. Οι πολίτες μπορούσαν να γράφουν μόνο στο διαδίκτυο, εκεί που ελέγχονταν τα πάντα. Το μυθιστόρημα «Πιο πολλοί φοβήθηκαν τις λέξεις» της Εύης Βούλγαρη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Όμοφ Σκύουρος. Σαν πρόγες πρέπει να καρφώνονται οι λέξεις, να μην τις παίρνει ο άνεμος, να μην τις παίρνει. Σαν έρθει η ώρα τη μεριά σου να διαλέξεις, κάποια από αυτές να σε τραβάει και να σε φέρνει. Σαν τα μαχαίρια να χαράσουνε τα λόγια. Κατερίνα Σαμψώνα, βιβλία και άλλες ιστορίες. Και αυτή που ακούσατε πριν λίγο ήταν η συγγραφέας Εύη Βούλγαρη, η οποία μας προλόγησε το βιβλίο της. Το πιο πολύ φοβήθηκαν τις λέξεις της Εύης Βούλγαρη γράφτηκε μέσα στην πανδημία. Σε μια πρωτόγνωρη κατάσταση για όλους μας και όσον αφορά την υγεία, αλλά και όσον αφορά τα μέτρα που επιβλήθηκαν για τον περιορισμό του ιού. Για να είμαστε βέβαια ειλικρινείς, πολλά από αυτά δεν είχαν λογική συνοχή, ούτε βοήθησαν ουσιαστικά στον περιορισμό της μετάδοσής του. Όλοι θυμόμαστε το κλείσιμο των περιπτέρων ή την καταδίωξη πολιτών σε πλατεία της Αττικής που είχαν πάει είτε για να περπατήσουν, είτε βόλτα με τα παιδιά τους, είτε απλά για να βγουν από το σπίτι. Από όλα αυτά φαίνεται ότι εμπνεύστηκε η Εύη Βούλγαρη, πηγαίνοντας βέβαια την έμπνευση αυτή πολλά βήματα παραπέρα. Η απόπειρα δολοφονίας ενός υπουργού λοιπόν με ένα μαχαίρι από έναν χρεοκοπημένο επιχειρηματία αποτέλεσε το σκαλί για την κυβέρνηση προκειμένου να λάβει τα κατάλληλα σε εισαγωγικά μέτρα για την υποτιθέμενη προστασία των πολιτών. Μια κλιμακούμενη κατάσταση που ξεκίνησε με την απόσυρση των μαχαιριών, πυρουνιών και γενικά των αιχμηρών αντικειμένων με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Όλα αυτά πάντα στο όνομα της προστασίας των πολιτών και της αναδιαμόρφωσης της κοινωνίας προς το καλύτερο. Στη συνέχεια ακολούθησε ο έλεγχος των κειμένων, των στίχων, των τραγουδιών, των βιβλίων, των συγγραφέων, των ποιητών, των μουσικών, των μέσων μαζικής ενημέρωσης, των ανθρώπων που μπορούσαν να αφυπνίσουν την κοινωνία δηλαδή. Όλοι αυτοί και όλα αυτά ήταν οι εχθροί της νέας κοινωνίας των πολιτών. Πώς όμως μπορεί κάποιος να περιορίσει τις λέξεις? Στο βιβλίο διαβάζουμε για ανθρώπους που με τον έναν ή τον άλλον τρόπο συνδέονται και ανήκουν σε διαφορετικά στρατόπεδα. Έρωτες, απογοητεύσεις, σκέψεις, λόγια, αντίσταση, επιλογές, θυσίες και απώλειες. Μια κοινωνία που σταδιακά εκπαιδεύεται στην κουλτούρα του φόβου και της παράλογης υπακοής και υποταγής. Μια εκπαίδευση που έχουν αναλάβει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης σε συνδυασμό με την επιβολή των εντολών από την αστυνομία. Η ιστορία της Εύης Βούλγαρη έχει αρχή, μέση και έναν επίλογο που αφήνει ένα μικρό παραθυράκι ελπίδας, έστω και αν προέρχεται η αίσθηση αυτή από ένα τραγικό γεγονός. Σελίδα-σελίδα παρατηρούμε την κλιμάκωση της παράνοιας της εξουσίας για έλεγχο, αλλά και της αντίδρασης των πολιτών, όχι όλων, καθώς και την πνευματική τους αφύπνιση. Η συγγραφέας έχει συνδέσει τα γεγονότα άρτια και αρμονικά με μια γραφή ξεκάθαρη, με συναίσθημα, όχι συναισθηματισμούς, με μια αγωνία που αποτυπώνεται στους ήρωές της και μια απορία, ένα ξάφνιασμα. Πώς μια κυβέρνηση, πώς η εξουσία κατόρθωσε με δικαιολογία την προστασία της κοινωνίας να γίνει ένας σύγχρονος δυνάστης. Διαβάζοντας το βιβλίο θα κάνετε διάφορους συνειρμούς και όχι άδικα. Οι σκέψεις που σίγουρα θα προκληθούν δεν θα ανήκουν στο φαντασιακό τοπίο της ανάγνωσης. Απλά είναι μέθοδοι που παρατηρούμε και στη ζωή εκτός βιβλίου. Τελειώνοντας, το πιο πολύ φοβήθηκαν τις λέξεις είναι ένα βιβλίο που μου άρεσε, αυτό είναι ξεκάθαρο.
Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι η χαρτογράφηση των ηρώων της, των συναισθημάτων και των αντιδράσεών τους. Πιστέψτε με, δεν είναι εύκολο να κάνεις τον αναγνώστη να κατανοήσει τους ήρωες ενός βιβλίου. Το βιβλίο αυτό βρέθηκε τυχαία στον δρόμο μου σε μια περίοδο που ρωτούσα σε διάφορες συζητήσεις γιατί δεν αφήνουν τους σύγχρονους Έλληνες συγγραφείς να έρθουν στο προσκήνιο. Η Εύη Βούλγαρη με το βιβλίο της ήρθε να ενισχύσει το ερώτημά μου αυτό. Έχουμε καλούς Έλληνες συγγραφείς. Ανεβάστε τους στα πάνω ράφια. Καταρίνα Σαμψώνα, βιβλία και άλλες ιστορίες.